Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ευρωεκλογές 2024, 9 Ιουνίου, πλησιάζει. Το RT News, στο πλαίσιο της παρουσίασης των κομμάτων και των σχηματισμών που συμμετέχουν, παρουσιάζει απόψε σήμερα το Πράσινο Κίνημα. Καλησπέρα στον κύριο Κώστα Καλογράνη, συμπρόεδρο του Πράσινου Κινήματος. Καλησπέρα, κύριε Καλογράνη. Καλησπέρα σε εσάς και στους πολλούς τηλεθεατές μας. Να είστε καλά. Λοιπόν, συμμετέχετε στις ευρωεκλογές. Το Πράσινο Κίνημα έχει μια παράδοση και με τα ευρωπαϊκά κινήματα. Πόσο κρίσιμες και γιατί είναι αυτές οι ευρωεκλογές? Για μας είναι πάρα πολύ κρίσιμες αυτές οι ευρωεκλογές, διότι γίνονται σε μια περίοδο από που η Ελλάδα θα αντλήσει το Ταμείο Ανάκαμψης, μέσα στο οποίο ένα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι η πράσινη μετάβαση, ο ψηφιακός μετασχηματισμός, και για εμάς αυτό πρέπει να γίνει με ένα κοινωνικό μανδύα, έτσι ώστε οι χρηματοδοτήσεις, τα χρήματα, οι προτάσεις που θα γίνουν προς αυτή την κατεύθυνση θα πρέπει να αφορούν τους πολλούς, να αφορούν την κοινωνία. Άρα θα πρέπει να υπάρξει ένα τέτοιο μείγμα πολιτικών, το οποίο θα είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Για να μην έχουμε άλλη μια χαμένη ευκαιρία για τη χώρα μας από το Ταμείο Ανάκαμψης, θεωρούμε ότι θα πρέπει να εκπροσωπηθεί ο πράσινος χώρος στο Ευρωκοινοβούλιο. Εξάλλου, η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου δεν εκπροσωπείται ο πράσινος χώρος είτε στο Ευρωκοινοβούλιο είτε στο Κοινοβούλιο. Και νομίζουμε ότι αυτή είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να λυθεί αυτή η ανορθογραφία, να τη διορθώσουμε και να εκπροσωπηθεί ο πράσινος χώρος για το καλό της κοινωνίας πάντα. Μάλιστα. Παρουσιάστε μας λίγο το κόμμα σας, την οργάνωση Πράσινο Κίνημα. Τις καταβολές του, τον ρόλο του, την παρουσία του, την ιστορική του διαδρομή. Εμείς η ημερομηνία έναρξής μας είναι 29 Νοεμβρίου του 2017. Τότε ανακηρυχθήκαμε από τον Άριο Πάγο. Ένα μείγμα ανθρώπων που προέρχονται από τα κινήματα, από το χώρο της οικολογίας, από τον δημοκρατικό χώρο ευρύτερα, γιατί δεν είναι μόνο από τον προηγούμενο χώρο της οικολογίας, είναι και άνθρωποι που ήταν στο δημοκρατικό χώρο που ήρθαν μαζί μας, και φτιάξαμε πράγματι ένα κίνημα το οποίο έχει πράσινο πρόσημο, με σκοπό να μπορέσουμε να πούμε πολιτικές οι οποίες είναι εφαρμόσιμες, ρεαλιστικές, οι οποίες τείνουν στο να εξαλείψουμε τα προβλήματα που υπάρχουν από την κλιματική κρίση, από την κλιματική αλλαγή, αλλά και είναι πάρα πολύ πιο βασικό να μπορέσουμε να εμφανίσουμε τέτοιες προτάσεις που όλα τα χρήματα και όλες οι πολιτικές να αφορούν τους πολλούς, την κοινωνία. Μάλιστα. Τώρα, μια και εγώ θα το ρωτούσα για το θέμα της κλιματικής αλλαγής, κλιματικής κρίσης, ανάλογα πώς το βλέπετε. Επιτρέψτε μου πριν μου πείτε αυτό να ολοκληρώσω και να πω, και σας ζητάω συγγνώμη, ότι εμείς έχουμε και μια κουλτούρα ισότητας ανάμεσα στις γυναίκες και στους άντρες. Γι' αυτό και είμαι συμπρόεδρος, διότι όλα τα πράσινα κόμματα στην Ευρώπη έχουν δύο προέδρους, έναν άντρα και μία γυναίκα, στο πλαίσιο της ισορροπίας των φύλων, αλλά και για να ενισχύσουμε την προσπάθεια των γυναικών να ασχοληθούν με τα κοινά και με την πολιτική. Η συμπρόεδρος σας είναι η κυρία? Η κυρία Ρία Κρύβου. Έτσι, είναι μια γεωπόνος, μια νέα κοπέλα, η οποία είναι συμπρόεδρος. Όμως, επειδή το εκλογικό σύστημα είναι έτσι, είμαι εγώ επικεφαλής των εκλογών, γιατί δεν μπορούν να είναι δύο. Μάλιστα. Λοιπόν, η κλιματική αλλαγή, το αναφέρατε κι εσείς, είναι συστατικό σαν προτεραιότητα στις θέσεις του Πράσινου Κινήματος. Πώς τις ενσωματώνετε αυτές τις θέσεις στον πολιτικό σας λόγο για τις ευρωεκλογές συγκεκριμένες? Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε. Η κλιματική κρίση από την κλιματική αλλαγή είναι εδώ και δεν είναι fake news. Να ξεκινήσουμε από το πιο σημαντικό, από τον τίτλο, από το πιο βασικό. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, να φυσάει και να καιγόμαστε, να βρέχει και να πλημμυρίζουμε, να χιονίζει και να μην έχουμε ρεύμα. Και όχι μόνο. Αυτό δεν είναι θέμα όμως μόνο της κλιματικής κρίσης, αν μου επιτρέπετε, είναι και θέμα υποδομών και πώς η χώρα έχει προσαρμόσει έγκαιρα τις υποδομές της πάνω στα νέα δεδομένα που αφορούν την κλιματική κρίση από την κλιματική αλλαγή. Συμφωνούμε. Άρα, εμείς τι ερχόμαστε να πούμε? Εμείς, επειδή έχουμε και έτσι εξειδικευμένους ανθρώπους, μιλάμε και με τα άλλα ευρωπαϊκά πράσινα κόμματα στην υπόλοιπη Ευρώπη, συμμετέχουμε σε διάφορα φόρουμ. Εμείς ερχόμαστε λοιπόν να πούμε τι πρέπει να γίνει ακριβώς, πώς πρέπει να λειτουργήσουν οι υποδομές για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα συγκεκριμένα φαινόμενα. Παραδείγματος χάρη, για τη Θεσσαλία, εμείς λέγαμε εδώ και καιρό ότι θα πρέπει να εξυγχρονιστούν οι διαχειριστικοί χάρτες υδάτων. Ήταν αυτό το οποίο δεν συνέβαινε, τρώγαμε πρόστιμα για το συγκεκριμένο πράγμα εδώ και καιρό. Και βεβαίως όλα τα μέτρα τα οποία είχαν πάρει αφορούσαν, να το πω έτσι πάρα πολύ απλά, παλαιότερα δεδομένα. Να πω ένα παράδειγμα για να το καταλάβει ο κόσμος. Ναι. Πριν το σεισμό του 1981 τον μεγάλωσε η χώρα μας,
η στατικότητα και η μηχανική, αυτά τα οποία βάζαν ως δεδομένα, ήταν άλλα. Μετά το σεισμό πήραν απόφαση και αλλάξαν τα δεδομένα. Έτσι λοιπόν τα κτίρια είναι. Τις προδιαγραφές. Οι προδιαγραφές, μπράβο. Μετά λοιπόν την κλιματική κρίση από την κλιματική αλλαγή, παραδείγματος χάρη για ένα θέμα που συζητάμε, οι διαχειριστικοί χάρτες υδάτων, αποφάσισαν σε όλη την Ευρώπη ότι πρέπει να αλλάξουν για να μπορέσουμε να μην πλημμυρίζουμε. Υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία, είναι σύνθετο ένα θέμα, είναι τεχνικό. Αλλά στην Ελλάδα δεν το κάναμε. 6 χρόνια μας δώσαν διορία και η προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και η σημερινή της Νέας Δημοκρατίας δεν καταθέσανε την επικαιροποίηση των διαχειριστικών χαρτών υδάτων. Παράδειγμα, λέω. Εμείς το είχαμε προβλέψει και είχαμε πει τι πρέπει να γίνει. Δεύτερο παράδειγμα, δεν υπάρχει το θαλάσσιο χωροταξικό. Εμείς έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό τι πρέπει να γίνει και τρώμε και πρόστιμο γι' αυτό από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαστε η μοναδική χώρα με ακτογραμμή και μάλιστα με μεγάλη ακτογραμμή, η χώρα μας, που δεν έχει κάνει θαλάσσιο χωροταξικό. Πρέπει να γίνει μια εξειδίκευση πολιτικών εκεί για να ξέρουμε, παραδείγματος χάρη, πού θα είναι ηχθειοκαλλιέργειες, πού θα γίνει η διέλευση των καραβιών. Γιατί στο επόμενο, ας πούμε, ατύχημα που θα έχει προκύψει, όπως. Εννοείται όπως έχουμε χρήσεις γης, να έχουμε προσδιορισμένες και χρήσεις των θαλασσίων χώρων. Αυτό είναι μια σειρά από πολιτικές. Όμως, το πιο σημαντικό απ' όλα είναι οι πολιτικές που πρέπει να γίνουν παίρνοντας υπόψη την κλιματική κρίση και την κλιματική αλλαγή για να μειώσουμε την ακρίβεια, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε το φτωχότερο κόσμο που έχει ανάγκη, διότι μία έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδος, όχι δικιά μας, του κυρίου Στουρνάρα, λέει ότι αν δεν κάνουμε κάτι σήμερα, το 2100 ο λογαριασμός που θα πληρώσουν τότε οι γενιές, τα παιδιά των εγγονιών μας, θα είναι 701 δις από αυτά που δεν έχουμε κάνει εμείς σήμερα. 2 μνημόνια δηλαδή από αυτά που ταλαιπωρηθήκαμε. Εμείς λοιπόν, και το λέει αυτό η Τράπεζα της Ελλάδος, λέει κάντε κάτι. Εμείς λοιπόν ερχόμαστε εδώ πέρα για να κάνουμε αυτό το κάτι και για να μπορέσουμε με προτάσεις συγκεκριμένες να πάμε ένα βήμα παρακάτω. Και όλο αυτό, γι' αυτό έχουμε και την πρότασή μας για την παραγωγική ανασυγκρότηση, που και αυτό είναι ένα κομμάτι. Αυτό είναι το επόμενο. Μου κάνετε καλή πάσα. Είναι το επόμενο, γιατί είδα και στον ιστότοπο του κινήματός σας ότι την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας την έχετε ψηλά στην ατζέντα. Τι έχετε σκεφτεί, τι προτείνετε για εκεί, τι εννοείτε ακριβώς? Για τον τρόπο που αναπτύσσεται η οικονομία μας, για κάποιες μονομερείς επιλογές, για την ανεπάρκεια στον πρωτογενή τομέα, τι ακριβώς? Εμείς έχουμε ένα συνολικό πρόγραμμα για την παραγωγική ανασυγκρότηση, όπως πολύ σωστά λέτε. Ένα συνολικό πρόγραμμα το οποίο έχει 3 άξονες ουσιαστικά. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορεί να μην υπάρχει αγροτικός ψηφιακός μετασχηματισμός, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και υπάρχει στις υπόλοιπες χώρες. Δεν μπορεί να μην υπάρχει αγροτικό logistic. Και τα περιγράφουμε στο site μας αναλυτικά τις προτάσεις μας, με άξονες, να μην κουράσουμε τον κόσμο. Τώρα λέω τον τίτλο, υπάρχουν ολόκληρες μελέτες και περιγραφές. Να μην κάνουμε πολιτικές ούτως ώστε ο επικεφαλής αγροτικής οικογένειας να είναι όσο το δυνατόν νεότερης ηλικίας, άρα να μπορεί να πιάνει τα νέα διακυβεύματα πιο νωρίς και να μπορεί με τις νέες τεχνολογίες να μπορέσει να κάνει αυτά που πρέπει. Δεν είναι δυνατόν να μην δίνουμε τη δυνατότητα στους αγρότες να μειώνει το κόστος παραγωγής χρησιμοποιώντας ανανεώσιμες πηγές ενέργειας μόνο για την παραγωγή, όχι για metering, γιατί είναι κάτι άλλο αυτό, αλλά να μην μπορούν να βάλουν ένα μικρό φωτοβολταϊκό για να έχουν λιγότερο κόστος. Γιατί για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό να έρθει το προϊόν φτηνό από το χωράφι στο ράφι και να είναι και ποιοτικό. Προς αυτή την κατεύθυνση έχουμε ολόκληρο πρόγραμμα για το πώς θα πρέπει να ενισχυθεί η βιολογική παραγωγή, οι βιολογικές παραγωγές γενικότερα. Διότι θεωρούμε ότι η χώρα μας, αυτό είναι το συγκριτικό της πλεονέκτημα, η ποιότητα. Δεν μπορεί να πάει να ανταγωνιστεί τις μεγάλες χώρες, τις μεγάλες φάρμες, ότι στην παγκοσμιοποίηση που έχουν τεράστια ποσότητα. Εκεί θα είμαστε μονίμως χαμένοι. Και γι' αυτό βλέπουμε τα φαινόμενα, προϊόντα τα οποία έρχονται από το εξωτερικό να είναι πιο φτηνά και λέμε πώς είναι δυνατόν. Διότι εμείς πρέπει να δώσουμε έμφαση στην ποιότητα. Να σας πω. Η νέα ΚΑΠ. Η νέα ΚΑΠ μας γύρισε 2 φορές πίσω, γιατί ακριβώς δεν ήταν στοχευμένη και δεν ήταν προσαρμοσμένη στα νέα δεδομένα, που λέει βιολογικές παραγωγές, που λέει όχι χημικά φυτοφάρμακα και λοιπάσματα, αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει και με μια πολιτική, διότι θα πρέπει και οι αγρότες να ενισχυθούν. Δεν μπορεί οι αγρότες να τους αφήνουμε έρμεο να τα κάνουν όλα αυτά και να μην μπορούν να επιβιώσουν. Πρέπει να υπάρχει ένα συνολικό πρόγραμμα.